Το καραβάκι του παππού Γουρουνάκη. Ο παππούς Γουρουνάκης πάει βόλτα την Πέπα και τον Τζορτζ με το καραβάκι του στο ποτάμι. Καλώς ήρθατε, λεβεντόπαιδα! Πέπα, Τζορτζ, ελάτε να φορέσετε τα σωσίδια σας τώρα. Όταν η Πέπα και ο Τζορτζ είναι στο καραβάκι του παππού Γουρουνάκη, πρέπει να φοράνε σωσίδιο. Σε αυτό το καράβι, εγώ είμαι ο καπετάνιος. Μάλιστα, καπετάνιο. Μάλιστα, καπετάνια. Όποτε ο καπετάνιος παππούς λέει σε όλους να κάνουν κάτι, πρέπει να το κάνουν. Εκτός αν είναι κάτι σαχλό. Ο καπετάνιος παππούς δεν λέει ποτέ σαχλά πράγματα. Και βέβαια όχι, καπετάνιε παππού. Τζορτζ, έπαρση σημαίας. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνια. Γιαγιά Γουρουνίτσα, εσύ στο πηδάλιο. Μάλιστα, καπετάνιε. Πρόσουλα ταχώς. Πράσινο ταχώς. Νομίζω ότι πρέπει να κόψεις ταχύτητα, παππού Γουρουνάκη. Καλή ιδέα, γιαγιά Γουρουνίτσα. Δεν θέλω να κάψω όλο το πετρέλαιό μου. Παππού, μου άρεσε που πηγαίναμε γρήγορα. Μην ανησυχείς, Πέπα. Θα το ξανακάνουμε σε λίγο. Κοίτα, ένα άλλο καραβάκι. Να ο παππούς Σκυλάκης. Έβγαλε τον Ντάνι Σκυλάκι βόλτα στο ποτάμι. Γεια και χαρά, παππού Σκυλάκι. Γεια και χαρά, παππού Γουρουνάκη. Γεια σου, Ντάνι. Γεια σου, Πέπα. Ο παππούς Σκυλάκης είναι ο καλύτερος φίλος του παππού Γουρουνάκη. Μένω έκπληκτος που πλέει ακόμα το σκάφο σου, παππού Σκυλάκι. Πρέπει να είναι και αυτό γέρικο σαν εσένα. Αυτό το γέρικο σκερί πάει πιο γρήγορα το σκουριασμένο κουβά σου, παππού Γουρουνάκη. Εντάξει, γέρο σκυλοπνίχτη, σε πάω και κόντρα. Ετοιμάσου να χάσεις, γέρο νερόβραστε. Κάνετε και οι δύο σαν μικρά παιδιά. Ο παππού Σκυλάκης με είπε γέρο νερόβραστο. Και εσύ τον είπες γεροσκυλοπνίχτη, παππού. Πρέπει να ζητήσεις συγγνώμη. Μόνο άμα ζητήσει συγγνώμη πρώτος. Παππού, ζήτα συγγνώμη από τον παππού Γουρουνάκη. Είναι ο καλύτερος σου φίλος. Όχι, νερόβραστος είναι και το σκάφος μου είναι πολύ πιο γρήγορα από το δικό του. Εντάξει, σκυλοπνίχτη, θα παραβγούμε στην επόμενη γέφυρα. Φεύγουμε με το 3. 1, 2... Πάμε! Ξεκίνησες πιο νωρίς! Πιάσε με, γέρο νερόβραστε! Σκυλοπνίχτη! Δεν πάει πιο γρήγορα ο κουβάς σου! Δεν θα με πιάσεις! Κέρδισα! Πω, το καραβάκι του παππού Γουρουνάκη έμεινε από πετρέλαιο. Πολύ έξυπνο, καπετάνιε παππού. Μάλλον το παράκανα κι εγώ λιγουλάκι. Πώς θα γυρίσουμε σπίτι? Κοιτάξτε, ο παππούς Σκυλάκης. Ο παππούς Σκυλάκης θα μας ρημουλκίσει σπίτι. Δεν αφήνω αυτό το σκυλοπνίχτη να με τραβήξει. Κι εγώ δεν θέλω να ρημουλκίσω αυτόν τον νερόβραστο. Πότε θα οριμάσετε εσείς οι δύο? Παππού, ζήτα συγγνώμη από τον παππού Σκυλάκη. Συγγνώμη που σε είπα σκυλοπνίχτη. Παππού, ζήτα συγγνώμη από τον παππού Γουρουνάκη. Με συγχωρείς που σε είπα νερόβραστο. Έτσι, μπράβο. Παππού Σκυλάκη, έχεις την καλοσύνη να μας ρημουλκίσεις ως το σπίτι. Με μεγάλη μου χαρά, μαντάμ. Πιάσε, καπετάνιε! Μάλιστα, πλήρχε! Ο παππούς Σκυλάκης είναι ο καλύτερος φίλος του παππού Γουρουνάκη. Φύγαμε! Ο παππούς Σκυλάκης ρημουλκεί το καραβάκι του παππού Γουρουνάκη. Η ουσία είναι ότι εγώ κέρδισα τον αγώνα. Παππού Γουρουνάκη. Άτακτε, παππού Γουρουνάκη. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνια παππού. Πάρτι μασιέ. Η Πέπα και ο Τζορτζ κάνουν πάρτι μασκέ στο σπίτι. Όλοι οι φίλοι τους είναι καλεσμένοι. Η Πέπα έχει ντυθεί νεράιδα πριγκίπισσα. Και ο Τζορτζ έχει ντυθεί δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Να και οι φίλοι της Πέπα. Η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Σκυλάκης, η Ρεβέκα Πουνέλη και ο Πέτρο Πόνι. Η Σούζη φοράει τη στολή της νοσοκόμας.
Γεια σου, Σούζη. Γεια, κύριε Γουρουνάκη. Χαίρομαι που ήρθε η νοσοκόμα. Τώρα γύρισες από το νοσοκομείο. Δεν είμαι αληθινή νοσοκόμα. Στα ψέματα το κάνω. Πολύ καλό. Μπαμπά. Ποιον έχουμε εδώ? Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Μιαου. Είμαι μάγισσα. Εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Ναι. Είμαι κλόουν. Πολύ αστείο. Εσύ τι είσαι, Ρεβέκα Κουνέλη? Είμαι καρότο. Φανταστικό. Περάστε. Σας περιμένουν μια νεράιδα πριγκίπισσα και ένας δεινόσαυρος. Γεια σε όλους. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Σούζη. Είμαι η πριγκίπισσα Πέπα. Πρέπει να υποκλίνεις όταν θες να μου μιλήσεις. Γεια σας, μεγαλειοτάτη. Είμαι η νοσοκόμα Σούζη. Ανοίξτε καλά και κάντε α. Ναι. Είμαι κλόουν. Κάνε μας κάτι αστείο. Ρεβέκα, γιατί είσαι ντυμένη καρότο? Μ' αρέσουν τα καρότα. Δεινόσαυρος. Τι τρομερός δεινόσαυρος. Η Πέπα καμαρώνει μπροστά στον καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η πιο όμορφη από όλες? Εσύ είσαι, Πέπα. Μιαου. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου. Είμαι μια νεράιδα πριγκίπισσα. Κι εγώ μάγισσα. Μιαου. Έχω και μαγικό ραβδί. Μαγικό ραβδί έχω κι εγώ. Θα σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Δεινόσαυρος. Πω, ο Τζορτζ φοβήθηκε την ίδια του την εικόνα στον καθρέφτη. Χαζούλη, Τζορτζ, κοίτα. Εσύ είσαι στον καθρέφτη. Παιδιά, ήρθε η ώρα να αποφασίσετε ποιος έχει φορέσει την καλύτερη στολή. Θέλουμε έναν κριτή. Αφού το πάρτι είναι της Πέπα, ίσως πρέπει εκείνη να κάνει τον κριτή. Είμαι κριτής. Μπαμπά, τι είναι ο κριτής? Ο κριτής αποφασίζει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Αχ, ωραία! Η Πέπα θα αποφασίσει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Σούζη, να δω τη στολή σου, παρακαλώ. Είμαι η νοσοκόμα Σούζη. Κάνω τον κόσμο καλά. Πολύ καλά, νοσοκόμα Σούζη. Τώρα ο Ντάνι. Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Τώρα η Κάντι. Μιαου. Είμαι μάγισσα. Μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ νεράιδα πριγκίπισσα και θα σε κάνω κι εγώ βάτραχο. Παιδιά. Συγγνώμη, μαμά. Ποιος είναι μετά? Είμαι κλόουν. Πλάκα έχει. Και η Ρεβέκα? Είμαι καρότο. Υπέροχα. Και ο μικρός μου αδερφός, ο Τζορτζ, είναι ένας τρομερός δεινόσαυρος. Είναι πολύ καλές οι στολές όλων σας. Τώρα πρέπει να διαλέξεις τον νικητή. Ναι. Και η νικήτρια είναι η Πέπα. Πέπα, δεν γίνεται να διαλέξεις τον εαυτό σου αφού είσαι κριτής. Όχ, δεν γίνεται. Πρέπει να διαλέξεις άλλο νικητή. Εντάξει, κερδίζει το καρότο. Ευχαριστώ. Η Πέπα λατρεύει τα πάρτι μασκέ. Όλοι λατρεύουν τα πάρτι μασκέ. Babysitting. Η μαμά Γουρουνίτσα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα βγουν σήμερα το βράδυ. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης θα κάνουν babysitting. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκη. Γιαγιά Ρουνίτσα, παππού Ρουνάκη. Γεια σας, μικρούλια μου. Γεια σας! Πέπα, Τζορτζ, στα κρεβάτια σας γρήγορα. Καληνύχτα, μικρά μου γουρουνάκια. Καληνύχτα, όνειρα γλυκά. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, μπαμπά. Α, τι γλυκά παιδάκια. Τώρα ύπνο γρήγορα. Ναι, μαμά. Και είναι και πολύ υπάκουα. Η μαμά Γουρουνίτσα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης φεύγουν με το αυτοκίνητό τους.
Η Πέπα και ο Τζόρτζ είναι καλά, παιδιά. Πήγαν για ύπνο αμέσως μόλις τους το είπε η μαμά Γουρουνίτσα. Εύκολο πράγμα το babysitting. Τζόρτζ, είσαι ξύπνιος? Τι παράξενη θόρυβη. Μήπως να ανεβαίναμε να δούμε τι γίνεται? Πέπα, Τζόρτζ, είσαστε ξύπνοι? Ας το καλό. Τα πήρε ο ύπνος. Ώστε δεν έκαναν όλη αυτή τη φασαρία η Πέπα και ο Τζόρτζ. Δεν ακούω τίποτα επάνω. Νομίζω ότι τους πήρε ο ύπνος τελικά. Έλα να δούμε λίγη τηλεόραση. Κυπουρική. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα τριαντάφυλλα. Λατρεύω τις εκπομπές Κυπουρικής. Η Kifcheg είναι μια ιδιαίτερα κανθώδης ποικιλία. Για να την κλαδέψετε, αρχίστε αφαιρώντας τις κορυφές και στη συνέχεια κόψτε τα εκβλαστήματα. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Πέπα, Τζόρτζ, θα έπρεπε να ήσασταν στα κρεβάτια σας. Ο Τζόρτζ και εγώ δεν νηστάζουμε καθόλου. Μπορούμε να δούμε τηλεόραση μαζί σας? Καλά, μπορεί, αν δείτε λίγο τηλεόραση, να νηστάξετε. Ζήτω! Τα Ισλανδικά τριαντάφυλλα είναι ένα σπάνιο δώρο για το φανατικό ανθοκόμο, αλλά έχουν την τάση να μαραίνονται στα εύκρατα κλίματα. Αυτή η εκπομπή είναι πολύ βαρετή. Παππού Γουρουνάκη, θες να παίξουμε και το παιχνίδι που με πετάς στον αέρα και με πιάνεις? Εντάξει, αλλά μόνο μία φορά ο καθένας. Σαν να βάρινες εσύ λίγο. Τώρα η σειρά του, Τζόρτζ. Η σειρά μου. Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Ο παππούς Γουρουνάκης μάλλον κουράστηκε. Το βρήκα. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παίζουμε κυνηγητό. Κυνηγάς. Πιάσε μας αν μπορείς. Πιάσε μας. Θα σε πιάσω. Η μαμά Γουρουνίτσα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης γύρισαν σπίτι. Ελπίζω τα γουρουνάκια μας να κοιμούνται. Μ' ακούτε? Είναι κανείς εδώ? Τα μικρά γουρουνάκια κοιμήθηκαν. Το ίδιο και τα μεγάλα γουρουνάκια. Πολύ ζεστή ημέρα. Ο ήλιος λάμπει. Είναι μια πολύ ζεστή ημέρα. Τι υπέροχη ζεστή ημέρα. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Πηγαίνουν να χοροπηδήσουν μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πω, ο ήλιος είναι τόσο καυτός που οι νερόλακοι έχουν ξεραθεί. Μαμά, παπά, όλοι οι λάκοι έχουν ξεραθεί και δεν μπορούμε να πηδήσουμε μέσα. Δεν πειράζει, Πέπα. Έχει πολύ ήλιο. Μπορείτε να παίξετε στη φουσκωτή πισίνα σας. Ναι, στη φουσκωτή πισίνα. Πρώτα, πρέπει να φορέσετε και οι δύο το μαγιό σας. Ναι, μαμά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε και οι δύο τα μαγιό τους. Η μαμά Γουρουνίτσα φοράει το μαγιό της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης φοράει και αυτός το μαγιό του. Κάνει πολύ ζέστη και θα σας βάλω αντιηλιακό. Είναι όλο λίγδα, καλέ. Πολύ κακό για το τίποτα. Ναι, όλοι θα βάλουμε αντιλιακό σήμερα. Πάμε, Τζόρτζ.
Έλα να φουσκώσουμε την πισίνα μας τώρα. Ο μπαμπάς τη φουσκώνει με την τρόμπα. Παιχνιδάκι ήταν. Η Πέπα κρατάει το λάστιχο και η μαμά Γουρούνιτσα ανοίγει το νερό. Πού είναι το νερό? Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν τη φουσκωτή πισίνα τους. Παγωτά! Παγωτά! Η Δεσποινή Σκουνέλη, θα φάμε παγωτό! Παγωτά! Τις πολύ ζεστές μέρες, η Δεσποινή Σκουνέλη πουλάει παγωτά. Μαμά, μπαμπά! Μπορείτε να μας φέρετε παγωτό, σας παρακαλώ? Εντάξει, θα σας πάρουμε. Κάνει πολύ ζέστη σήμερα. Ζήτω! Πάρτε μου και μένα ένα, Σε όλους αρέσει το παγωτό. Γεια σας, μαμά Γουρουνίτσα, Πέπα και Τζορτζ. Γεια σου, Δεσποινή Σκουνέλη. Τι παγωτά να σας βάλω? Μπορώ να έχω ένα χωνάκι Δεσποινή Σκουνέλη? Φυσικά και μπορείς, Πέπα. Ευχαριστώ. Και ένα για μένα και ένα για τον μπαμπά, παρακαλώ. Και ο νεαρός κύριο Τζορτζ, τι θέλει? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρο. Χαζούλη Τζορτζ. Λέει συνέχεια δεινόσαυρος για τα πάντα. Λοιπόν, τυχαίνει να έχω για σένα ένα ξυλάκι σε σχήμα δεινόσαυρου. Έλα. Δεινόσαυρος. Τζορτζ, πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει. Δεινόσαυρος. Του Τζορτζ του αρέσει τόσο πολύ το ξυλάκι δεινόσαυρος που δεν θέλει να το φάει. Ευχαριστώ, Δεσποινή Σκουνέλη. Καλά να περάσετε. Τζορτζ, αλήθεια πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει και πέσει στο χώμα. Πω, το ξυλάκι δεινόσαυρος του Τζορτζ έλειωσε και έπεσε στο χώμα. Δεν πειράζει, Τζορτζ. Θα μοιραστείτε με τον μπαμπά το παγωτό του. Δεν θα τον πειράξει. Κάνει τόση ζέστη που ο μπαμπάς Γουρουνάκης αποκοιμήθηκε. Τον μπαμπά τον έπιασε ο ήλιος. Να βρέξουμε τον μπαμπά για να τον δροσίσουμε. Καλή ιδέα, Πέπα. Τι έγινε? Είχες κατακοκκινήσει, μπαμπά Γουρουνάκη. Γι' αυτό είπαμε να σου ρίξουμε νερό. Μάλιστα. Ευχαριστώ, Πέπα. Κοιτάξτε, καινούργιοι νερόλακοι. Γρήγορα, Τζορτζ, πάμε να βάλουμε πότες. Η Πέπα και ο Τζορτζ φοράνε τις μπότες τους. Στην Πέπα και στο Τζορτζ αρέσουν οι ζεστές μέρες, αλλά αυτό που τους αρέσει πιο πολύ είναι τα χοροπηδητά στους λάκους. Η ξαδέρφη μου η Χλόη. Η Πέπα και ο Τζορτζ παίζουν στον κήπο. Σε μένα, Τζορτζ. Την πέταξες πολύ δυνατά την μπάλα, Τζορτζ. Ο κανόνας λέει ότι κερδίζω εγώ. Τώρα είναι η σειρά μου. Κέρδισα πάλι. Πέπα, Τζορτζ, σήμερα θα μας κάνει επίσκεψη η ξαδέρφη σας η Χλόη. Γιουπί! Η ξαδέρφη Χλόη. Τζορτζ, η Χλόη είναι μεγάλο κορίτσι σαν εμένα. Γι' αυτό μη στεναχωρηθείς αν σου πει ότι δεν σε παίζει γιατί είσαι πολύ μικρός. Είμαι σίγουρος ότι η Χλόη θα παίξει και με τους δυο σας. Ήρθε η Χλόη. Η θεία Γουρουνίτσα έφερε τη Χλόη στο σπίτι της Πέπα για να περάσει εκεί την ημέρα της. Η Χλόη είναι ξαδέρφη της Πέπα και του Τζορτζ. Η Χλόη είναι λίγο μεγαλύτερη από την Πέπα και τον Τζορτζ. Γεια σου, Χλόη. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Τζορτζ. Τα λέμε σε λίγο. Θέλετε να παίξουμε ένα παιχνίδι? Ναι, να παίξουμε κυνηγητό. Στην Πέπα αρέσει να παίζει κυνηγητό. Ακόμα κυνηγητό παίζετε? Είναι για μικρά παιδιά αυτό το παιχνίδι. Παίζουμε κυνηγητό επειδή αρέσει πολύ στο Τζορτζ. Εντάξει, ας παίξουμε για τον Τζορτζ. Παίζετε με τους κανονικούς κανόνες ή με τους μορουδίστικους? Με τους κανονικούς. Αρχίζω πρώτη. Πέπα, κυνηγάς. Πιάσε με αν μπορείς. Κυνηγάει η Πέπα. Πρέπει να πιάσει τη Χλόη και τον Τζορτζ. Δεν μπορείς να με πιάσεις. Τζορτζ, θα σε πιάσω εύκολα. Είσαι τόσο μικρός. Δεν είναι δίκαιο. Βοηθάς ο Τζορτζ. Ναι, γιατί είναι μικρούλης. Θέλεις να σε βοηθήσω? Όχι, δεν χρειάζομαι βοήθεια. Είμαι μεγάλο κορίτσι σαν εσένα. Εμπρός λοιπόν, Πέπα. Έλα να μας πιάσεις. Δεν θα μας πιάσεις. Δεν θα μας πιάσεις.
Είναι χαζό αυτό το παιχνίδι. Μπορούμε να παίξουμε κάτι άλλο. Ωραία. Ξέρω ένα πολύ καλό παιχνίδι για μεγάλα παιδιά. Λέγεται Πονηρή Αλεπού. Πονηρή Αλεπού? Θέλω να παίξω Πονηρή Αλεπού. Τι είναι? Ο ένας κάνει την Αλεπού και οι άλλοι πάνε σιγά προς το μέρος του. Εγώ θέλω να κάνω την Αλεπού. Η Πέπα κάνει την πονηρή Αλεπού. Όσο έχει γυρισμένη την πλάτη, οι άλλοι κινούνται προς το μέρος της. Αλλά αν η Πέπα γυρίσει και δει κάποιον να κουνιέται, αυτός πρέπει να ξαναπάει πίσω. George, σε είδα, κουνήθηκες. Πήγαινε πίσω. Σε έπιασα. Κέρδισα. Κουνήθηκες πιο νωρίς, δεν ήμουν έτοιμη. Οι κανόνες λένε ότι μπορώ να κουνηθώ όποτε θέλω. Σωστά, George? Τώρα είναι η σειρά της Χλόης να κάνει την πονηρή Αλεπού. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πρέπει να μείνουν εντελώς ακίνητοι. Πέπα, σε είδα. Κουνήθηκες, πήγαινε πίσω. Δεν είναι δίκαιο. Κοιτούσες πολλή ώρα. Οι κανόνες λένε ότι μπορώ να κοιτάζω όσο θέλω. Πήγαινε στην αρχή. Ο Τζόρτζ είναι ο νικητής. Να παίξουμε κανένα άλλο παιχνίδι? Ναι, αρκεί να είναι για μεγάλα παιδιά. Το βρήκα! Να παίξουμε το αγαπημένο μου παιχνίδι. Κάνει και για μεγάλους. George, ξέρεις ποιο είναι το αγαπημένο παιχνίδι της Πέπα? Το αγαπημένο παιχνίδι της Πέπα είναι να χοροπηδάει μέσα σε νερόλακους. George, αν θες να πηδάς μέσα σε λάκους, πρέπει να φοράς τις μπότες σου. Έφερα ένα ζευγάρι μπότες και για σένα, Χλόη. Εγώ είμαι πολύ μεγάλη για να πηδάω σε νερόλακους. Κι εγώ το ίδιο. Ο Τζόρτζ λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Μεταξύ μας και της Πέπα θα της άρεσε να πηδήσει μέσα στο νερόλακο, αλλά θέλει να κάνει τη μεγάλη. Σαν ακούω χοροπηδητά σε νερόλακους. Στη μαμά και τον μπαμπά Γουρουνάκη αρέσει να πηδούν μέσα στους νερόλακους. Φαίνεται να έχει πλάκα. Ναι, πάρα πολύ. Μπορεί οι κανόνες του παιχνιδιού να επιτρέπουν σε μεγάλα κορίτσια να πηδούν σε νερόλακους. Ναι, ωραίος κανόνας αυτός. Έλα, πάμε κόντρα. Ζήτω! Στην Πέπα και στη Χλόη αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν μέσα στους νερόλακους. Ακόμα και στα μεγάλα κορίτσια. Στην παραλία. Η Πέπα με την οικογένειά της πηγαίνει στην παραλία. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν την παραλία. Τι πολλά πράγματα. Πρέπει να προσέξουμε να μην ξεχάσουμε τίποτα φεύγοντας. Ομπρέλα, τσάντα, θαλάσσης, πετσέτες, κουβαδάκια και φτιάρια και μια βουλά την μπάλα. Ωραία. Λοιπόν, πριν παίξετε, ελάτε να σας βάλω αντιλιακό. Ο ήλιος καίει πολύ, γι' αυτό η Πέπα και ο Τζορτζ πρέπει να βάλουν αντιλιακή κρέμα. Ας παίξουμε με τη βουλά την μπάλα. Εντάξει μου φαίνεται. Τι ωραία βουλά την μπάλα. George, έλα, πέτα μου την μπάλα και εγώ θα την πιάσω. George, πιάσε. Πω, ο Τζορτζ είναι πολύ μικρός για να πιάσει την μπάλα. Δεν πειράζει, Τζορτζ. Θες να κάνεις μπάνιο στη θάλασσα με την Πέπα? Ναι, έλα, μπαμπά. Να σου φορέσω τα μπρατσάκια σου. Ορίστε. Είσαι πολύ κομψός με τα μπρατσάκια σου, Τζορτζ. Η σειρά μου, η σειρά μου. Ωραία. Τώρα μπορούμε να παίξουμε στο νερό. Ζήτω! Είναι κρύο το νερό. Είναι υπέροχο και ζεστό. Σταματήστε! Εσύ άρχισες, μπαμπά Γουρουνάκη. Αρκετά με τα πλατσουρίσματα. Μπαμπά, ξέρεις, λατρεύω την παραλία. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν την παραλία. Όλοι λατρεύουν την παραλία. Πέπα, Τζορτζ, θα παίξετε με τα κουβαδάκια και τα φτιάρια σας. Ναι, θέλουμε, μαμά. Μπαμπά, μπορούμε
μπορούμε να σε σκεπάσουμε με άμμο? Δηλαδή... Έλα, μπαμπά. Εντάξει. Γιουπί! Η Πέπα και ο Τζορτζ σκεπάζουν τον μπαμπά με την άμμο. Φτάνει! Ωραία. Τώρα δεν μπορείς να το σκάσεις. Με καίει ο ήλιος στο κεφάλι μου. Φοράτε το καπέλο μου. Λοιπόν, αν πεις παρακαλώ. Παρακαλώ, θέλω το καπέλο μου. Στο φέρνω με μπαμπά. Πολύ ωραία. Τώρα λίγο να πάρω ένα υπνάκο. Τζορτζ, έλα να κάνουμε πύργους στην άμμο. Η Πέπα και ο Τζορτζ χτίζουν πύργους στην άμμο. Πρώτα βάζουμε όμως τα κουβαδάκια. Έτσι. Αναποδογυρίζουμε τα κουβαδάκια και τα χτυπάμε. Και σηκώνουμε το κουβαδάκι. Έτοιμο! Ένας πύργος στην άμμο. Έτοιμο! Κι άλλος πύργος. Πέπα, Τζορτζ, πρέπει να φύγουμε. Μαζέψτε τα πράγματά σας. Να ελέγξουμε ότι δεν ξεχάσαμε τίποτα. Πετσέτες, τσάντα θαλάσσης, ομπρέλα και η βουλάτη μπάλα. Εδώ είναι όλα. Είμαι σίγουρη ότι κάτι ξεχάσαμε. Φυσικά. Ξεχάσαμε το καπέλο. Ο μπαμπάς! Ξεχάσαμε τον μπαμπά! Ναι! Ξεχάσαμε τον μπαμπά μας. Ποιος? Μπαμπά, παραλίγο να σε αφήναμε εδώ. Αλλά σε θυμήθηκε ο Τζορτζ. Λοιπόν, χαίρομαι που με θυμήθηκε ο Τζορτζ. Καταιγίδα! Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα. Η Πέπα και ο Τζορτζ κάνουν πικνίκ. Πάρε λίγο χυμό πορτοκάλι, αρκουδάκι. Τι πρέπει να πεις? Σε ευχαριστώ πολύ, Πέπα. Παρακαλώ πολύ, αρκουδάκι. Πάρε και εσύ λίγο χυμό πορτοκάλι, κύριε δεινόσαυρε. Και τι πρέπει να πεις? Παρακαλώ πολύ, κύριε δεινόσαυρε. Μήπως το αρκουδάκι και ο κύριος δεινόσαυρος θέλουν ένα μπισκότο? Δεν πεινάμε καθόλου. Έτσι η Πέπα και ο Τζορτζ μπορούν να φάνε όλα τα μπισκότα. Ευχαριστώ, αρκουδάκι. Τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Πέπα, Τζορτζ, γρήγορα, ελάτε μέσα στο σπίτι. Μαμά, ακούστηκε ένα δυνατό μπαμ μακριά. Είναι κεραυνός, Πέπα. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε καταιγίδα και πολύ βροχή. Γρήγορα, όλοι μέσα, θα μας πιάσει βροχή. Γιατί τέτοιος πανικός? Η βροχή είναι ακόμα πολύ μακριά. Ο ουρανός σκοτεινιάζει όλο και πιο πολύ. Σε λίγο θα ξεσπάσει η καταιγίδα. Πέπα, Τζορτζ, φέρατε όλα τα παιχνίδια σας από τον κήπο? Δεινόσαυρος. Ωραία. Ο κύριος δεινόσαυρος είναι ασφαλής. Το αρκουδάκι! Άφησα το αρκουδάκι στον κήπο. Θα βραχεί. Μη φοβάσαι, Πέπα. Ο μπαμπάς θα σώσει το αρκουδάκι. Κάνε γρήγορα, μπαμπά γουρουνάκι. Όπου να είναι θα βρέξει. Τα ξέρω όλα εγώ για τις καταιγίδες. Θα αργήσει πολύ να βρέξει. Το φαντάστηκα. Προλαβαίνω μια χαρά ώσπου να βρέξει. Το καημένο το αρκουδάκι έγινε μουσκεμα. Ναι, το καημένο το αρκουδάκι. Ας το σκουπίσουμε. Το καημένο το αρκουδάκι. Έτσι, μπράβο, αρκουδάκι, στέγνωσες. Και ο καημένος σου μπαμπάς έγινα μουσκεμα κι εγώ. Ω, συγγνώμη, μπαμπά. Έλα να σε σκουπίσουμε. Έτσι, μπράβο, μπαμπά γουρουνάκι. Τώρα είσαι στεγνός. Η βροχή μπαίνει μέσα στο σπίτι. Βρέχεται το πάτωμα. Πω, πω. Τι θα κάνουμε, μπαμπά γουρουνάκι?
Μην ανησυχείτε. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης χρησιμοποιεί ένα κουβά για να μαζέψει τις σταγόνες. Μπράβο, μπαμπά Γουρουνάκη. Παιχνιδάκι. Τι? Γρήγορα, βρείτε κάτι άλλο να μαζέψουμε το νερό. Έβγε, Πέπα. Ήταν παιχνιδάκι. Μαμά, αυτά τα μπαμ είναι πολύ δυνατά. Εντάξει, παιδιά, μη φοβάστε. Να μετρήσουμε από την αστραπή ως το μπαμ. Όσο πιο πολύ μετράμε, τόσο πιο μακριά πρέπει να είναι η καταιγίδα. 1, 2, 3. 3, παιδιά. 1, 2, 3, 4, 5. 5, παιδιά. Η καταιγίδα απομακρύνεται. Η καταιγίδα σταμάτησε. Η καταιγίδα γέμισε τον κήπο νερόλακους. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα σε νερόλακους. Όλοι λατρεύουν να κοροπηδούν πάνω κάτω στους νερόλακους. Λατρεύω τις καταιγίδες, γιατί φτιάχνουν νερόλακους. Πλίτς, πλάτς, πλούτς, πλίτς. Η νησταγμένη πριγκίπισσα. Έχει νυχτώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο κρεβάτι. Καληνύχτα, Πέπα και Τζόρτζ. Μαμά, μπαμπά, Ναι, Πέπα. δεν νηστάζω πολύ. Θα μου πείτε ένα παραμύθι. Μπορεί όμως ο Τζόρτζ να νηστάζει και να μην θέλει να τα ακούσει. Τζόρτζ, θες να ακούσεις το παραμύθι? Πες ναι. Εντάξει, αλλά θα σας πω μόνο ένα παραμύθι. Αν σας πει ένα παραμύθι ο μπαμπάς Γουρουνάκης, υπόσχεστε και οι δύο να κοιμηθείτε. Υπασχόμαστε. Λέω να σας πω την ιστορία της νησταγμένης πριγκίπισσας. Είναι καλή ιστορία αυτή. Ακούγεται λίγο βαρετή. Δεν είναι βαρετή, είναι πολύ καλή. Έχει και μικρή πριγκίπισσα στο παραμύθι. Πέπα, αν συνεχίσεις να μιλάς, ο μπαμπάς δεν θα μπορέσει να σου πει την ιστορία. Συγγνώμη, μαμά. Έχει καμιά πριγκιποπούλα το παραμύθι, μπαμπά? Ναι, έχει και πριγκιποπούλα μέσα. Η νησταγμένη πριγκίπισσα. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε σε ένα κάστρο μία μικρή πριγκίπισσα που την έλεγαν νησταγμένη πριγκίπισσα. Μπαμπά, γιατί την έλεγαν έτσι? Θα το μάθεις αργότερα. Η νησταγμένη πριγκίπισσα ήταν όμορφη. Ναι, ήταν πολύ όμορφη. Της άρεσε πολύ να κοιτάζεται στον καθρέφτη. Είμαι τόσο όμορφη. Ποιος άλλος ζούσε σε αυτό το κάστρο? Ναι. Σε αυτό το κάστρο ζούσαν επίσης ο μικρός πρίγκιπας, η βασίλισσα μαμά και ο βασιλιάς μπαμπάς. Ακριβώς, και ζούσαν όλοι μαζί στο κάστρο. Ο βασιλιάς μπαμπάς είχε μεγάλη ηλικία. Όχι, φυσικά. Ήταν πολύ όμορφος, σαν εμένα. Τέλος πάντων, υπήρχε επίσης ένας δράκος. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Α, ναι, σωστά, δεν ήταν δράκος, ήταν δεινόσαυρος. Έξω από το κάστρο ζούσε ένας πελώριος, άγριος δεινόσαυρος. Πω, μήπως ο δεινόσαυρος δεν ήταν τόσο άγριος, μπαμπά Γουρουνάκη? Συγγνώμη, Τζόρτζ. Όχι, ο δεινόσαυρος ήταν πολύ ευγενικός. Έτρωγε πάρα πολύ χορτάρι. Μπαμπά Γουρουνάκη. Συγγνώμη. Να, έκανα το δεινόσαυρο. Μπαμπά, γιατί την πριγκίπισσα την έλεγαν η νησταγμένη πριγκίπισσα? Θα έρθω και σε αυτό. Μετά ο ήλιος βασίλεψε. Ύστερα βγήκαν τα άστρα και το φεγγάρι. Και όλοι άρχισαν να νηστάζουν πολύ.
Αλλά πιο πολύ από όλους νίσταζε η νησταγμένη πριγκίπισσα. Πέπα, μήπως νηστάζεις? Όχι, μπαμπά. Εγώ δεν νηστάζω καθόλου. Μα κάποιος άλλος νηστάζει. George, ξύπνα. Θα χάσεις το τέλος του παραμυθιού. Λοιπόν, μπορεί η Πέπα να μην νηστάζει, η νησταγμένη πριγκίπισσα όμως δεν άντεχε. Το κοίταγμα στον καθρέφτη όλη μέρα την είχε εξουθενώσει εντελώς. Έλα να σε πάω στο κρεβάτι. Καληνύχτα. Η νησταγμένη πριγκίπισσα νήσταζε τόσο πολύ που αποκοιμήθηκε γρήγορα. Σε ευχαριστώ για το παραμύθι, Βασιλιά μπαμπά. Παρακαλώ, Βασίλισσα μαμά. Και άρεσε πολύ και στα μικρά μας πριγκιπόπουλα. Φαγητό. Η Πέπα και ο Τζόρτζ έχουν έρθει στο σπίτι της γιαγιάς και του παππού Γουρουνάκη για φαγητό. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Γεια σας, μικρούλια μου. Θέλετε να κόψουμε λαχανικά από τον κήπο για το φαγητό? Ναι, γιαγιά. Παππού Γουρουνάκη. Παππού Γουρουνάκη. Γεια σας, Πέπα, Τζορτζ. Αυτός είναι ο λαχανόκηπος του παππού Γουρουνάκη. Καλλιεργεί όλα αυτά τα λαχανικά μόνος του. Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ας διαλέξουμε λαχανικά για το φαγητό, Πέπα, σ' αρέσουν οι ντομάτες? Ναι, παππού Γουρουνάκη. Τζορτζ, σ' αρέσουν οι ντομάτες? Όχι. Του George δεν του αρέσουν οι ντομάτες. Όπο. Μήπως αρέσει το μανούλι? Ναι, παππού Γουρουνάκη. Όχι. Του George δεν του αρέσει το μαρούλι. Όπο. Κάτι πρέπει να έχω που να αρέσει στον Τζορτζ. Σου αρέσει το αγκούρι? Ναι. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει το αγκούρι. Και δεν του αρέσει το μαρούλι. Και δεν του αρέσουν οι ντομάτες. Λοιπόν, Τζορτζ, ποιο λαχανικό σου αρέσει? Το κέικ σοκολάτα. Χαζούλη, George. Το κέικ σοκολάτα δεν είναι λαχανικό. Μπορεί του Τζορτζ να του αρέσουν τα λαχανικά άμα του κάνουμε μια υπέροχη σαλάτα. Υπέροχες φρέσκες ντομάτες, μαρούλι και αγκούρι. Πρώτα πρέπει να τα πλύνουμε. Η Πέπα και ο Τζόρτζ βοηθούν τη γιαγιά Γουρούνιτσα να πλύνει τα λαχανικά. Εντάξει, φτάνει το πλύσιμο. Η γιαγιά Γουρουνίτσα έκανε τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγκούρι σαλάτα. Παππού Γουρουνάκη, φώναξε τους όλους για να φάμε. Τρώμε! Η γιαγιά Γουρουνίτσα έφτιαξε πίτσα σήμερα. Να και η σαλάτα μας. Την έφτιαξα με τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγκούρι του παππού. Αρχίστε, παιδιά! Ο Τζόρτζ έφαγε την πίτσα του. Αλλά του Τζόρτζ δεν του αρέσουν ούτε οι ντομάτες, ούτε το μαρούλι, ούτε το αγκούρι. Πω, Τζόρτζ, δεν σου αρέσει η σαλάτα? Όχι. Τζόρτζ, για δοκίμασε λίγο αυτή την υπέροχη ντομάτα. Τζόρτζ, αυτό είναι αγκούρι. Ο παππούς το καλλιέργησε στον κήπο του. Δοκίμασε λίγο μαρούλι, Τζόρτζ. Είναι νόστιμο. Έλα, Τζόρτζ. Κοίτα τι θα σου φτιάξω εγώ. Τώρα είναι ένας δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ λατρεύει τους δεινόσαυρους. Ο Τζόρτζ τρώει τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγκούρι. Μπράβο σου, Τζόρτζ. Μήπως θέλεις κι άλλο, Τζόρτζ? Γέμισε.
Τζορτζ, η κοιλιά σου γέμισε και δεν χωράει άλλες ντομάτες μαρούλι ή αγκούρι. Ο Τζορτζ χόρτασε, δεν μπορεί να φάει άλλο. Τζορτζ, χόρτασες και δεν μπορείς να φας τίποτε άλλο. Ο Τζορτζ χόρτασε, δεν μπορεί να φάει τίποτε άλλο. Α, καλά. Τότε δεν θα θέλεις να φας ένα κέικ σοκολάτα? Κέικ σοκολάτα. Άλλο κι αυτό. Βλέπω του Τζορτζ του ξανά άνοιξε η όρεξη, παιδιά. Το πάρτι γενεθλίων μου. Είναι τα γενέθλια της Πέπα. Είναι πολύ νωρίς το πρωί. Έχω γενέθλια! Τζορτζ, ξύπνα, έχω γενέθλια! Θα κάνουμε πάρτι! Και ο μπαμπάς θα μας κάνει μαγικά κόλπα! Γρήγορα, Τζορτζ, πάμε να ξυπνήσουμε τη μαμά και τον μπαμπά! Η μαμά και ο μπαμπάς Γουρουνάκης όμως κοιμούνται βαθιά. Ξυπνήστε, έχω γενέθλια, ξυπνήστε! Τι ώρα είναι? Είναι πολύ αργά! Είναι 5 η ώρα τα χαράματα. Ναι, δεν κάνει να χασομεράμε! Ωραία, ας αρχίσουμε τις προετοιμασίες. Γιουπί! Η μαμά Γουρουνίτσα, ο μπαμπάς Γουρουνάκης και ο Τζορτζ δίνουν στην Πέπα το δώρο γενεθλίων της. Χρόνια σου πολλά, Πέπα. Τι είναι? Ένα κουκλίστικο φόρεμα. Θα το φορέσεις στο αρκουδάκι. Σας ευχαριστώ όλους. Παρακαλούμε, Πέπα. Δεν ήξερα ότι το αρκουδάκι ήταν αρκουδίτσα. Όχι, μπαμπά. Και βέβαια το αρκουδάκι είναι αρκουδίτσα. Τα λατρεύω αυτά τα φόρεμα. Σας ευχαριστώ όλους. Παρακαλούμε, αρκουδάκι, αλλά μην το λερώσεις. Ξέρεις τι θα συμβεί μετά, Πέπα? Ναι, οι φίλοι μου θα έρθουν στο πάρτι γενεθλίων μου και ο μπαμπάς θα μας κάνει μαγικά κόλπα. Κανείς δεν θα καταλάβει ότι ο μάγος είναι ο μπαμπάς σου. Θα με συστήσεις ως απίθανο μυστήριο. Ως πίθανο μύριο. Ναι, ο απίθανος μυστήριος. Ο μπαμπάς εξασκείται στα μαγικά του όλη τη βδομάδα. Ήρθαν οι φίλοι μου! Γιουπί! Αυτοί είναι οι φίλοι της Πέπα. Η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Σκυλάκης, η Ρεβέκα Κουνέλη και ο Πέντρο Πόνι. Γεια σε όλους! Χρόνια πολλά, Πέπα! Ελάτε, παιδιά, αρχίζει το πάρτι μας. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα κάνει τώρα μαγικά κόλπα. Πέπα, να θυμάσαι τι πρέπει να πεις. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω τον απίθανο μυστήριο. Εντάξει, μπαμπά. Κυρίες και κύριοι, από εδώ ο μαγικός μπαμπάς. Ιδού το πρώτο μου τρίκ. Αμπρακατάμπρα. Wow, το αρκουδάκι! Για το επόμενο τρίκ μου θα χρειαστώ τη βοήθεια του κοινού. Χρειάζομαι μόνο ένα. Δεσποινής, εσείς σηκώσατε το χέρι πρώτη. Μπορείτε να πείτε στο κοινό το όνομά σας? Σούζη Προβατίνα. Εντάξει, Σούζη. Εδώ έχουμε 3 μπάλες. Μία κόκκινη, μία μπλε και μία κίτρινη. Εντάξει. Πρέπει να διαλέξεις μία μπάλα κρυφά, όσο εγώ έχω γυρισμένη την πλάτη. Εντάξει. Διάλεξες μπάλα. Ναι. Αμπρακατάμπρα. Διάλεξες την κίτρινη. Όχι. Αμπρακατάμπρα. Μπλε. Όχι. Αμπρακατάμπρα. Κόκκινη. Ναι, είναι κόκκινη. Ζήτω! Σιγά τα μαγικά, μπαμπά, αφού είπες και τα 3 χρώματα. Σσ, Πέπα, μην το λες σε κανέναν. Θέλετε να σας κάνω ένα ακόμα τρίκ? Να μας κάνετε! Κλείστε τα μάτια σας. Μην κάνετε ματάκι. Πείτε τις μαγικές λέξεις αμπρακατάμπρα. Αμπρακατάμπρα! Ανοίξτε τα μάτια σας. Ζήτω! Μου φτιάξετε τούρτα μπανάνα. Σβήσε τα κεράκια, Πέπα. Ζήτω! Χρόνια πολλά, Πέπα!
Σας ευχαριστώ όλους. Αυτά είναι τα καλύτερα γενέθλια του κόσμου. Παιδική χαρά. Η Πέπα και ο Τζορτζ είναι στην παιδική χαρά με τους φίλους τους. Η Κάντι Γατούλα και ο Πέντρο Πόνι παίζουν στο μονόζυγο. Ναι. Η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Κελάκης και η Ρεβέκα Κουνέλη κάνουν τσουλήθρα. Η Πέπα κάνει κούνια. Μαμά, σπρώξε με, έλα. Είσαι έτοιμη? Ναι, θέλω να πάω πάρα πολύ ψηλά. Πιο ψηλά, μαμά. Ο Τζορτζ θέλει και αυτός να κάνει κούνια. Είναι η σειρά σου, Τζορτζ. Κρατήσου καλά. Θέλω εγώ να σπρώξω τον Τζορτζ. Σπρώξε τον Τζορτζ απαλά, Πέπα. Ναι, μαμά. Κρατήσου καλά, Τζορτζ. Πω, η Πέπα παρέσπρωξε δυνατά τον Τζορτζ. Του Τζορτζ δεν του αρέσει να πηγαίνει ψηλά. Πέπα, ξέρεις ότι ο Τζορτζ φοβάται το ύψος. Συγγνώμη, Τζορτζ. Έλα, πάμε να παίξουμε στο μονόζυγο. Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Ντάνη. Γεια σου, Πέπα. Το κάνετε εντελώς λάθος. Θα σας δείξω εγώ πώς να το κάνετε σωστά. Κάντε άκρη. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε! Κοιτάξτε με, πετάω σαν πουλί. Ωχ, δεν μπορώ να βγω. Η Πέπα σφήνωσε μέσα στο λάστιχο. Δεν είναι αστείο. Εδώ που τα λέμε είναι λιγάκι. Πρέπει να σε τραβήξουμε έξω. Οι φίλοι της Πέπα τη βοηθούν να βγει από το λάστιχο. Ζήτω! Σας ευχαριστώ όλους. Τζορτζ, θέλεις να κάνεις κι εσύ μονόζυγο? Όμως το μονόζυγο είναι αρκετά ψηλό. Του Τζορτζ δεν του αρέσει να ανεβαίνει ψηλά. Συγγνώμη, Τζορτζ. Πάμε να κάνεις τσουλήθρα. Ναι, τσουλήθρα. Η Πέπα λατρεύει την τσουλήθρα. Όλοι λατρεύουν την τσουλήθρα. Μαμά, μπαμπά, κοιτάξτε με. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε. Ο Τζορτζ θέλει να κάνει τσουλήθρα. Είσαι σίγουρος, Τζορτζ? Είναι λίγο ψηλά. Εντάξει, θα σε βοηθήσω να ανέβεις. Πω, παρά είναι ψηλά για τον Τζορτζ. Μη φοβάσαι, Τζορτζ, θα κατέβω μαζί σου. Μπαμπά, παρά είσαι μεγάλος για να κάνεις τσουλήθρα. Μη λες αχλαμάρες, Πέπα. Δεν είμαι μεγάλος. Κάντε άκρη. Θέσεις. Έτοιμοι. Πάμε! Ο μπαμπάς Γουρουνάκης σφήνωσε. Δεν είναι αστείο. Φαίνεται πολύ αστείο, μπαμπά. Υποθέτω ότι είναι λίγο αστείο. Θα πρέπει να σας πρόξουμε τώρα. Καλέ, η κοιλιά του μπαμπά μοιάζει με τραμπολίνο. Του Τζορτζ του αρέσει να χοροπηδάει πάνω στην κοιλιά του μπαμπά. Ο Τζορτζ δεν φοβάται πια το μεγάλο ύψος. Ο μπαμπάς γυμνάζεται. Η μαμά Γουρουνίτσα παρακολουθεί μια εκπομπή γυμναστική στην τηλεόραση. Ελάτε λοιπόν, αυτό είναι. Λυγίζουμε, τεντώνουμε, λυγίζουμε, τεντώνουμε.
Πολύ μ' αρέσει η τηλεόραση. Τι βλέπεις, μαμά Γουρουνίτσα? Μία εκπομπή με ασκήσεις για να είμαι πάντα σε φόρμα. Δόξα τω Θεώ, εγώ δεν χρειάζομαι ασκήσεις. Είμαι από τη φύση μου σε φόρμα. Δεν μου φαίνεσαι και πολύ σε φόρμα, μπαμπά. Η κοιλιά σου είναι λίγο μεγάλη. Είμαι σε μεγάλη φόρμα. Θα σου δείξω. Τι θες να κάνω πρώτα? Πιάσε τα δάχτυλά σου έτσι. Εύκολο. Μπαμπά, μην κάνεις ότι δεν μπορείς να πιάσεις τα δάχτυλά σου. Δεν το κάνω στα ψέματα, Πέπα. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης δεν μπορεί στα αλήθεια να πιάσει τα δάχτυλά του. Πω, μπαμπά. Αυτό δεν είναι πολύ καλό. Μάλλον πρέπει να κάνω λίγη γυμναστική. Ναι, μπαμπά. Ωραία, θα αρχίσω αύριο. Μπαμπά Γουρουνάκη, πρέπει να αρχίσεις γυμναστική τώρα. Μην ανησυχείς, μπαμπά. Θα σε βοηθήσω εγώ. Εντάξει. Πέπα, θέλω να αναλάβεις εσύ να με γυμνάσεις. Τι πρέπει να κάνω πρώτα? Πρώτα πρέπει να κάνεις μερικά push-ups. Εύκολο. 1, 2. Ωραία. Πολύ καλά, μπαμπά. Τώρα θέλω να κάνεις 100 push-ups. 100! Ναι. Παιδιά, ελάτε. Πάμε να μαγειρέψουμε. Έρχομαι κι εγώ μαζί. Όχι, μπαμπά. Είπαμε εσύ έχεις να κάνεις 100 push-ups. 1, 2. Η μαμά Γουρουνίτσα, η Πέπα και ο Τζορτζ είναι στην κουζίνα και μαγειρεύουν. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης συνεχίζει να κάνει τα push-ups του. Ο μπαμπάς τα πάει πολύ καλά. 9, 10. Ναι. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα το παρακάνει. 12. Πάω να δω. 13. 14. 15. 16. 17. Μπαμπά Γουρουνάκη, κάνεις αβολιές. Θα έπρεπε να κάνεις push-ups. Είδα κάτι ενδιαφέρον στην τηλεόραση. Άτακτε, μπαμπά. Μπορεί ο μπαμπάς να έχει καλύτερα αποτελέσματα με το παλιό μου ποδήλατο. Αχα, πολύ πλάκα θα έχει. Θα κάνω ποδήλατο και θα βλέπω και τηλεόραση ταυτοχρόνως. Μα είναι αδύνατον. Αυτό το πράγμα κάνει πολύ φασαρία. Δεν ακούω τι λέει η τηλεόραση. Πρέπει να κάνεις γυμναστική όμως. Το βρήκα. Πάρε το ποδήλατό μου, μπαμπά. Ναι, και έτσι θα πάρεις και καθαρό αέρα. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα ανέβει στο ποδηλατάκι της Πέπα. Μπαμπά, αυτά είναι τα πετάλια. Αυτά είναι τα φρένα. Και αυτό είναι το κουδούνι. Ναι, ευχαριστώ, Πέπα, το ξέρω. Γεια χαρά. Παιχνιδάκι. Δύσκολο πράγμα η γυμναστική τελικά. Τώρα θα γυμναστώ χωρίς να κάνω πετάλ. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης τρέχει πολύ γρήγορα. Μάλλον πρέπει να πάω λίγο πιο σιγά. Τα φρένα δεν πιάνουν καλά. Βοήθεια! Βοήθεια! Ο μπαμπάς Γουρουνάκης λείπει αρκετή ώρα. Μαμά, πού λες να είναι ο μπαμπάς? Μην ανησυχείς, Πέπα. Ο μπαμπάς πρέπει να τα περνάει πολύ ωραία για να λείπει τόση ώρα. Μπαμπά, πού χάθηκες, καλέ? Κατηφόρησα το λόβο μέχρι κάτω και μετά έπρεπε να ξανανεβάσω το ποδήλατο επάνω. Ω, καημένε, μπαμπά Γουρουνάκη. Τουλάχιστον γυμνάστηκα λιγάκι. Ναι, για σήμερα. Τι θες να πεις? Πρέπει να κάνεις λίγη γυμναστική κι αύριο. Τι? Μπαμπά, για να είσαι σε φόρμα, πρέπει να γυμνάζεσαι κάθε μέρα. Όχι. Μην ανησυχείς, μπαμπά. Θα αναλάβω εγώ τη γυμναστική σου. Ναι, το ξέρω ότι θα το κάνεις.